Για πάμε στην Ένα την Ουζουνίδου που έχει κοντά της τον κύριο Καμένο, τον κύριο Δημήτρη Καμένο. Α, τον βλέπουμε απευθείας λοιπόν. Καλημέρα, καλημέρα. Καλησπέρα, τι κάνετε. Δύο λόγια να ακούσουμε για τον Θεμάκο, έτσι το λέω εγώ. Τον Θεμάκο μου. Δύο λογάκια. Ο Θεμάκος, ναι. Ναι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ο Θέμος ήταν φίλος μου αρκετά χρόνια. Σήμερα νομίζω όλοι έχουμε ένα χαμόγελο μέσα από τη θλίψη της απώλειάς του. Αλλά όλοι έχουμε ένα χαμόγελο, διότι ο Θέμος πάντα χαμογελούσε και πάντα σε έκανε και στην πιο δύσκολη στιγμή να χαμογελάς. Είτε την προσωπική του, είτε την προσωπική μας δύσκολη στιγμή. Εγώ θέλω να πω στη Βασιλική υπομονή και δύναμη και στα παιδιά του, τους φίλους του, να δύναμη στον Τάσο τον Καραμίτσα που είναι πολύ φίλος μου, ο οποίος τον στήριξε πολλά χρόνια, αλλά έχω ένα παράπονο από εμάς τους πολιτικούς. Ο Θέμος έφαγε bullying, ενώ ήταν άρρωστος. Θα τα λέμε όλα τώρα, διότι για πολύ καιρό δεν έχω μιλήσει. Έφαγε πολύ άγριο bullying, ενώ ήταν στο κρεβάτι και πονούσε. Κανένας δεν ζήτησε συγγνώμη, ούτε θα ζητήσει. Αυτό το παράπονο το έχει ο Θεμός. Ναι, δεν το έλεγε ποτέ, αλλά εμείς γνωρίζαμε ότι ήταν πολύ άδικο για αυτόν, σε προσωπικό και οικογενειακό επίπεδο. Τόσο από την Εξεταστική Επιτροπή, και θα το πω εδώ και να θυμίσω, ότι πήγαν να αλλάξουν το πόρισμα και βγήκα πριν 1,5 χρόνο εγώ, ως όφυλα, ήμουνα στο νοσοκομείο και διάβασα το πόρισμα 400 σελίδες στο κινητό και είδα ότι είχαν αλλάξει το πόρισμα. Και μίλησα τότε για το αόρατο χέρι και δεν υπογράφω το πόρισμα, διότι άλλαξε το πόρισμα για το πρώτο θέμα. Λοιπόν, αυτά για την ιστορία λίγο, διότι αξίζει για το θέμα. Ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δημιούργησε και εχθρούς και φίλους, έτσι είναι η δουλειά σας. Θέλετε να μας θυμίσετε κάτι παραπάνω για αυτό. Φίλους. Θέλετε να μας πείτε κάτι παραπάνω για το πόρισμα που άλλαξε για το πρώτο θέμα. Νομίζω δεν είναι η μέρα. Μια άλλη στιγμή, αν έρθω στην εκπομπή, θα τα πούμε. Θα ήθελα σήμερα ο κόσμος γνωρίζει, αυτοί που πρέπει να γνωρίζουν, γνωρίζουν. Είχε γίνει δημόσια αντιπαράθεση δική μου με την κυβέρνηση. Διότι είχαμε συμφωνήσει ένα άλλο κομμάτι ότι δεν υπήρχε κάποια ευθύνη οικονομική εκκρεμότητα βάσει του πορίσματος της Τραπέζης Ελλάδος. Και ενώ είχαμε συμφωνήσει αυτό, γιατί αυτό ήταν και το πόρισμα, την άλλη μέρα άλλαξε ότι υπάρχει ευθύνη. Να το πω έτσι απλά. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν θέλω να πω σε λεπτομέρειες σήμερα, αλλά έφαγε bullying. Αυτό είναι άδικο για έναν άνθρωπο που είναι στο κρεβάτι, είναι άνανδρο, είναι ύπουλο. Δεν ταιριάζει σε Έλληνες και δεν ταιριάζει σε ανθρώπους. Θα περιμένω μία συγγνώμη ή ένα μπουκέτο λουλούδια έστω από κάποιους. Αυτό. Και να θυμίσουμε ότι αυτά έγιναν πριν 1,5 χρόνο και πριν 1,5 χρόνο ξεκίνησε να νοσεί ο Θέμος. Ναι, ναι. Ακριβώς. Ήταν ακριβώς η στιγμή που τον χτύπησε αυτή η πάρα πολύ σπάνια νόσος. Ένας καρκίνος που δεν απαντάτε σε αυτές τις ηλικίες. Ένας παιδικός καρκίνος. Και δεν το έδειξε ποτέ. Δεν το έδειχνε στις παρέες του ή αν βρισκόμασταν ή σε συνεντεύξεις. Δεν το έδειξε. Ήταν πάντα με το χαμόγελο. Αυτό ήταν η δύναμη του Θεού μου. Μέσα από τη στήλη που λες, που τη διάβαζα κι εγώ μικρός, και την ιδιαίτερη γραφίδα του, η οποία ήταν δηλητηριώδης. Ήταν ένας από τους ευφιέστερους ανθρώπους και δημοσιογράφους που κυκλοφορούν αυτή τη στιγμή, που κυκλοφορούσαν μέχρι και την απώλειά του. Ευφιέστατος. Και πάντα με το χαμόγελο. Έτσι να τον θυμόμαστε. Και νομίζω ότι η οικογένεια του πρώτου θέματος θα συνεχίσει δυνατή στη μνήμη του. Και οι φίλοι είναι πάντα φίλοι. Θα μας βλέπει και θα χαμογελάει. Αλήθεια είναι αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Και να είμαστε όλοι κοντά στην οικογένειά του, όλοι. Στη Βασιλική και τα παιδιά του. Να τους προστατέψουμε όλοι, να τους στηρίξουμε, φίλοι, οικογένεια και γνωστοί. Αυτό. Όσοι, γιατί ευχαριστώ πολύ, το να χάνεις τον μπαμπά σε αυτή την ηλικία και τον σύζυγο και μάλιστα μια τόσο έντονη προσωπικότητα και τόσο προστατευτικό άνθρωπο είναι ένα τεράστιο πλήγμα, έτσι. Διότι και η Βασιλική, η γυναίκα του, εν γνώση της, και πάρα πολύ νωρίς αφού παντρεύτηκαν, κάποια στιγμή επέλεξε να εγκαταλείψει την καριέρα της και τη Βασιλική είναι δημοσιογράφος, είχε και εκείνη παρουσίαζε δελτία ειδήσεων, ήταν στον Α, πολύ σοβαρή δημοσιογράφος, παρουσίαζε δελτία ειδήσεων στον Α, έκανε καριέρα και στη συνέχεια, ενώ είχε το θέμα και θα μπορούσε να πάσα στιγμή και με τις, ας το πούμε,
τις διασυνδέσεις που έχει ο Θέμος. Δεν είναι ντροπή, έτσι, να πάει σε κάποιο μέσο. Η γυναίκα του Θέμου ήταν. Τόσους φίλους έχει στο χώρο. Η Βασιλική επέλεξε να είναι εκεί για τα παιδιά της και το Θέμο. Έκανε πολλά βήματα πίσω. Έφυγε στην Ζυρίχη για να είναι εκεί για τα παιδιά τους και να είναι εκεί και να τα φροντίζει. Δύσκολη καλογερική και εκεί, εντάξει, το να αφήνεις τους φίλους, την οικογένεια και να ζεις μακριά. Και αυτή τη στιγμή θα ήθελα να σκεφτούμε όλοι και την οικογένεια και όλοι οι φίλοι και γνωστοί να είμαστε εκεί με κάθε τρόπο. Αυτό. Κύριε Καμένα, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Απόλυτα. Και δεν θα ήθελα να φανταστώ τι θα έγραφε σήμερα για τις πρέσπες. Αν και φαντάζομαι. Να είστε καλά και για τη Μακεδονία μας. Είμαι σίγουρος. Όλοι το φανταζόμαστε. Έχω το μυαλό μου τις φωτογραφίες του κειμένου. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Ευχαριστώ.